Με τον Ηλία σκεφτόμασταν να πάμε ένα ταξίδι στις Μπαχάμες. Μέχρι που έσκασε η κρίση. Τότε κάποιοι σκέφτηκαν. Να επαναδιαπραγματευτούμε, ρε παιδιά. Α, καλή ιδέα. Και κάποιοι άλλοι. Μα γιατί δεν μας κάνουν καλύτερα ένα haircut? Αλλά οι πιο τολμηροί δήλωσαν. Κοπελιά, δεν πληρώνω. Στο τέλος βέβαια, όλοι γύρισαν πίσω στο σπίτι. Μέχρι το 2041 θα έχετε ξεχρεώσει. Γιατί όλοι οι καλοί χρωστάνε. Συμπεθέρα! Συμπέθερη, τι τα κάνουμε, καλά είσαι. Συμπεθέρα μου! Καλέ, τι έκπληξη είναι αυτή καλέ. Τι τα κάνεις? Πότε ήρθατε καλέ, Απόψε φτάξαμε τον καράβι και πήραμε ένα ταξίκι. Είπαμε να σε επισκεφτούμε κι εμείς μια φορά. Έτσι ξαφνικά, δεν μας ειδοποιήσατε κι εσείς. Να έχουμε κάτι. Ελάτε μέσα, περάστε. Δεν μας ειδοποιούσατε νωρίτερα, θα γλιτώναμε και το μηχανάκι. Ελάτε. Γεια σας, ήταν καλής καρδιά μου. Καλά είμαι, τι κάνετε? Συμπεθέρα, τι τα κάνεις, καλά είσαι. Καλά. Πάντα καλά. Ελάτε, καθίστε, περάστε. Είδηση συμπέθερη, από τα Χανιά. Καθίστε. Μα φασαρίες έχετε πάλι. Είπεξε ένας βρόντος απόξω και από όσο θέλουν ένα μηχανάκι να καίγεται. Ναι, ποιο μηχανάκι τώρα? Πώς εσείς έχετε τις μπαλωθιές εκεί στην Κρήτη και εμείς όταν χαιρόμαστε εδώ στα Αυριλίσια και με μηχανάκια. Ναι. Αιδά. Το μηχανάκι κάνει... Παλικάρι μου. Α, να σε χαρίνω για γαμπρό μου. Τι τα κάνεις, αντράκι μου, καλά είσαι. Τέτοιο παλικάρι δυνατό δεν έχει όλη Κρήτη. Και εμείς όμως του δώκαμε την πιο ωραία νύφη. Μρέση γυναίκα, αφού δεν τόεις με τις μαντινάδες. Δεν γατέει να στελειώνει μια μαντινάδα, δεν γατέει. Προσπαθώ όμως, Μανούσο μου. Η Άννα το ξέρει ότι ήρθατε. Πού είναι εδώ? Όχι, η Άννα πήγε για κάτι δουλίτσες, εκρηκτικές. Άλλα λέμε εκρηκτικές δουλειές εμείς στην Κρήτη, συμπεθέρα. Εμείς τι λέμε συμπέθερε, νομίζεις? Πήγε να ρίξει Στο μαγαζί, μπαλωθιές. Μα στο ρόγο σου. Να παίξω κι εγώ. Σηκάστε καλέ, μια ματιά καλέ πήγε να ρίξει. Να δει αν είναι όλα καλά. Φτιάξτε το σε μαγαζί, έμαθα. Μπράβο. Και πουλούνε οι χαλβάδες, συμπεθέρα, πουλούνε. Πουλούνε. Βρε παιδάκι μου, πήγαινε εσύ και πες στην Ανούλα να έρθει να δει τους γονείς της εδώ που ήρθανε. Άσε μαμά, θα πάω εγώ. Κάτσε εσύ παέ, να σε χορτάσω θέλω. Εγώ σιγά μην πάω. Ούτε εγώ θα πάω, θα μείνω εδώ με τα αλουμίνια. Ρε σήκω κι εσύ, βάλε κάτι απάνω σου και πηγαίνετε και πέστε της να έρθει. Άντε. Και η εγγόνα μας τι τα κάνει? Η εγγόνα μας κοιμάται. Αύριο όταν ξανάρθετε θα τη δείτε. Όχι, δεν θα ξανάρθουμε. Δεν θα ξανάρθετε. Ήρθατε και θα φύγετε τόσο γρήγορα. Συμπεθέρα, δεν κατάλαβες καλά. Έπαθα ξομείνομαι. Δεν έχουμε να πάμε ποθές. Και τα πράγματά μας έρχονται με τη μεταφορική του σειραγάκι. Τι του σειραγάκι? Μαμά, δεν κατάλαβες. Μείνουν εδώ. Θα μείνομαι. Φέρ' το εδώ. Φέρ' το να κοιμηθεί εδώ. Να πάμε να σηκώσουμε και το Λιάκο να πάει στις μάνος του. Να στρώσω καινούργια σεντόνια και να τους κοιμήσουμε τους ανθρώπους. Στο δωμάτιο των παιδιών. Και εσύ να πας να φέρεις τον πατέρα σου. Γιατί, πού πήγαν όλοι νυχτιάτικο? Πού ζεις, παιδάκι μου, εσύ στον κόσμο σου ζεις. Ο πατέρας σου εξαφανίστηκε γιατί νομίζει ότι τον απάτησε με τον Αμερικάνο. Και η Ανούλα πάει να ανατινάξει τη Γερμανίδα. Τι εννοείς να ανατινάξει τη Γερμανίδα? Όπως ανατίναξε το μηχανάκι σου. Λοιπόν, αν πάθει κάτι η Άντζελα... Θα κλειτώσουμε τις δόσεις. Με τη τρέλα σου φτάσαμε όσο εδώ που φτάσαμε. Λοιπόν, πήγε να βρεις τον πατέρα σου και να του πεις να τσακιστεί να έρθει εδώ και να είναι κόσμιος. Το καταλαβαίνεις? Κόσμιος. Θα προσπαθήσω, στρατηγιά. Άντε, στο καλό. Γιατί είναι και έξυπνη κριτική. Άντε να τους κρυφτείς μετά. Ποιος να μου το έλεγε πως θα ξωμέναμε στην Ανάγκητος. Σώπαινε. Γεια. Πάω να... και ξαναγυρίζω. Πολλά νύχτο πάρε εδώ σε θωρώ πάει μέσα. Μη μιλείς, Μανούσο, στην κατάστασή μας δεν μιλούνε μούγκα. Στραβωμάρα! Συγγνώμη, δεν σε είδα. Και τι είμαι ρε και δεν με είδες μισθός? Πού τρέχεις έτσι βρε, στο πρόσωπο? Α,
Γεια σας. Γεια σας. Καλέ, τώρα θυμάμαι από το γάμο του Δημητράκη, συμπέθερη. Γονίτσάδας, ναι. Τι κάνετε, τι κάνετε. Τι τα κάνετε, καλά είστε. Καλά ήμουνα. Εγώ είμαι η Λουκία, βοηθός, καθίστε καλέ. Βέβαια έλειπα χρόνια γιατί είχαν μεγαλώσει τα παιδιά, αλλά τώρα με την κρίση ξαναγύρισα. Α, παπά, η Λουκία πάνω στην ώρα. Έλα, Λουκία μου, έλα πάνω. Να στρώσει το δωμάτιο των συμπέθερων. Τα είδατε, μόλις πατήσω το πόδι μου, Λουκία το ένα, Λουκία το άλλο. Και να πεις ότι... Όχι, να μην πεις γιατί φεύγεις για το σπιτάκι σου. Έλα, Ορίστε, τέλος πάντων. Εγώ πάω να στρώσω. Χάρηκα που σας είδα, καλώς ήρθατε, θα τα πούμε μετά. Παιδάκι μου, είσαι τρελός. Καλέ, πού να ξέρω ότι έχουν διαδήλωση πάλι. Αν πάθω τίποτα, έγκυος γυναίκα θα σε σκοτώσω. Τίποτα δεν πάθεις. Έλα, παιδί μου. Μα πού τους βάλανε όλους τους αναπτήρες. Ανούλα. Άννα. Αχ, τα παιδιά. Παιδιά, μήπως έχετε έναν αναπτήρα. Όχι, δεν έχουμε. Δεν μου κάμετε, φύγετε. Έναν αναπτήρα. Βούτανε και πήγαινε έτσι στο σπίτι. Κρατάει ακόμα τα... Ποια, τι κρατάει. το μαγαζάκι. Ανούλα, πρόσεξε με. Στο σπίτι έχουν έρθει... Τι έχουν έρθει, τα αλουμίνια. Τα μελεκούνια. Μπράβο τους! Μπράβο τους! Καλώς τα δεχτήκατε. Τώρα το αλουμίνια μου ήταν μια ιδέα. Τι λες για αλουμίνια είναι προφυλακτικά. Βρήκα το. Θα τις τα κάψω όλα. Αυτή μας τα πήρε τα πάντα. Δεν θα μου πάρει και τον άντρα. Ανούλα μου, θα χαλάσει το μανικιούρ σου. Δεν θα μαμά σου μετά. Καλέ, τον έχεις λοιπόν, άκου να δεις. Άκου, ήρεμα. Θα μου δώσεις εμένα τα μπουκαλάκια. Όχι. Και θα τα βάλεις θέση του. Όχι. Ναι. Και εμείς θα πάμε ήσυχα στο σπίτι που σε περιμένουν η Βάσο και ο Μανούσο Καλέ, τα αλουμίνια. και τα μελεκούνια. Έλα. Η μαμά μου και ο μπαμπάς μου. Άστα. Τι λέμε τόση ώρα. Ναι. Μαμά, Να ένα μήλο. Όχι από εκεί, βούτατη παιδί μου. Από εκεί. μπαμπά, Ναι. Αχ, Παναγία μου. μαμά. Μπαμπά. Μαμά. Έλα. Θα τον σκοτώσω τον αδερφό σου. Όχι από το μαλλί, μωρό. Όχι από το μαλλί. Έλα εδώ, τι γίνεται, κοίτα, κάτω εδώ μπροστά σου. Κάτω μπροστά σου. Έλα. Άκρη, άκρη, άκρη. Άκρη, μωρή. Άκρη, κοίτα, θα μας φάνε λάχανα. Βάλτε στη μύτη σου εσύ. Είστε καλά. Περικλή, καλά. Τι τύχηκες εσύ, Περικλή μου, αγάπη. Α, να χαρώ. Το καλορίζικο, χαρότο το παιδάκι μου. Κοπελιάνε μωρέ, είπαμε το. Το κοριτσάκι μου, το μυτσό μου. Ίδια η Ανούλα μου, Μιτσί. Με συγχωρείς η Μπεθέρα, αλλά είναι ίδιο ο Δημητράκης μου ο μικρός. Την ήξερες την Ανούλα μου, τον ήταν η Μιτσή. Τη γνώρισα, μεγάλη και μου φτάνει. Δεν λέω, ήρεμη κοπέλα. Και λογικά, προπαντός. Μαμά μου, λουλούδι μου, χαρά μου, παιδάκι μου καλό, παιδάκι μου καλό. Κοπελιάνε μωρέ κι αυτή. Κοριτσάκι μου καλό, εσύ. Πόσο όμορφη είσαι, μαμά. Και εσύ μια κούκλα, Και ο μπαμπάς μου, μπαμπά μου. Μπαμπά μου. Όχ, τα χαρότο. Όφου, πως θα τον αγαπούνε τα κορίτσια τον μπαμπά τους, άλλο πράγμα. Ναι, και δεν το στεναχωρούνε, Ανούλα μου. Δεν του λένε κακά πράγματα, ακόμα δεν τον είδανε. Λοιπόν, άντε να τακτοποιηθείτε στο δωμάτιο των παιδιών και να έρθετε κάτω για μια βραδιά και βιού και γλεντιού. Θα πιούμε και μια ρακή στην Πεθέρα. Να την πιούμε, Συμπέθερε, να την πιούμε. Άντε. Άιντε στο λοιπόν. Ρε γλέντια, άντε στο λοιπόν. Έλα, μπαμπά μου, πέρασε. Έλα, μου. Από εδώ. Εδώ είναι ο ξενώνας μας. Έλατε, περάστε. Ήτανε μωρή το τουλουπάνι από φόρης. Σώπα, μωρέ Μανούσο, άσε ήσυχο το κορίτσι. Και για να έχουμε καλό ερώτημα, Ίντα θέλεις να μας πεις προηγουμένως. Μπα να σε πείραξε κι ανείς, να σπερτώσω. Όχι. Εσύ δεν είσαι καλά. Όχι, καλά είμαι, καλά. Δεν μας φτάνουν τα δικά μας, να έχουμε εδώ και τα δικά σου. Ή τα δικά σας, μωρό μπαμπά. Μα μη μου πεις τώρα ότι χωρίζετε, Για βρήκες καμιά μικρούλα. Του τον είναι ευχάριστες καταστάσεις μπροστά σ' άλλα. Εμένα μου λες. Ούλα τα χάσαμε, κορίτσι μου, πάνε, ούλα πάνε. Και δά μας σε ζυγώνει και η εφορία. Για τσίνο ήρθαμε, παέα που είναι ήσυχα.
Τι λέτε? Τούτο να πακούς, ώστε να περάσει η μπόρα και μετά να δούμε τι θα κάνουμε. Συγγνώμη, μπαμπά μου, δεν κατάλαβα. Ποια ούλα χάσαμε? Και για ποια μπόρα μου μιλάς? Δεν καταλαβαίνω πράγμα. Βρήκα, κοπελιά μου. Εδώ με την κρίση η οικοδομή δεν πήγαινε καλά. Και τα αλουμίνια επάψαν να πουλούνε. Και οι επιταγές και ο ΦΠΑ είναι ούλα πλέρωτα. Του να το τελευταίο μας έφαγε. Για εκείνο είμαστε ΠΑΕ. Φύγαμε για να μην μας συλλάβουν. Κάτσε, περίμενε. Και το σπίτι μας? Η πισινούλα μας που κολυμπούσαμε? Το εργοστάσιο, μπαμπά? Πάνε. Τα χάσαμε όλα. Μέχρι και το αμάξι εχώσαμε σε μια σπηλιά του ψιλορίτη για να μην το βρουνε. Από εκεί να καταλάβεις. Δεν είναι ανάγκη να τα μάθουν τούτα οι συμπέθεροι, προς Θεού να μην τα μάθουν. Έλα, παίρνω μέσα. Κάτσε, Μαμά! Κάτσε. Τον έφερα. Έλα, βρε Ηλία μου. Πού ήσουν, βρε Ηλία μου? Σου έλειψε ο κερατάς σου. Α, πάλι τα ίδια. Συγκεντρωθείτε και μην κάνετε σαν μικρά παιδιά και κοιτάξτε να τα βρείτε μεταξύ σας. Γιατί πάνω είναι τα πεθερικά μου και καλό θα ήταν να μην μάθουν τις βλακίες σας. Ποιος είναι πάνω? Τα πεθερικά μου. Ποια πεθερικά? Η κριτική. Ποιοι κριτικοί? Η κριτική κινηματογράφου. Ο Φενέκ, ο Ιάσονας, οι γονείς της Άννας. Αχα, κατάλαβα. Και οι συμπέθεροι μάθαν ότι είμαι κερατάς. Έλα εδώ, βρε. Πού πας, βρε, έλα εδώ, βρε, έλα εδώ. Μπες μέσα, βρε. Πάρ' το αυτό το φάκελο και άνοιξέ τον. Ορίστε, πάρ' τον. Την αμοιβή σου, τι να την κάνω εγώ, την αμοιβή σου δεν με Βρε, νοιάζει ποια καθόλου. αμοιβή μου, βρε, έλα εδώ, βρε. Έλα εδώ, βρε, έλα εδώ. Δεν είναι δική μου η αμοιβή. Δική σου είναι. Ορίστε, πάρ' την. Έχω εγώ αμοιβή? Έχεις αμοιβή. Τη βίζητα τη δικιά σου. Ηλία, είσαι ηλίθιος. Εδώ δεν έχει ποσό. Έχει. Πόσο ηλίθιος είσαι. Μια στιγμή, ρε παιδί μου. Εσύ δεν πήγες με το Σταύρο? Θα πήγαινα εγώ, βρε, με κανέναν άλλο. Αφού σ' αγαπάω, βρε, βλάκα. Αλήθεια λες, ρε Κατερίνα μου. Ψέματα σου λέω. Σου έχω πει ποτέ ψέματα εγώ? Δηλαδή είσαι δικιά μου. Για πάντα. Εμού του ιδίου. Εσού του ιδίου. Ηλία μου, Ηλία μου, Ηλία μου, Ηλία μου. Ηλία μου. Εγώ πήγα να σκάσω το σισμένο. Αγάπη μου, Ηλία μου. Ήθελα να πεθάνω, ήθελα. Αχ, Ηλία μου. Η Κατερίνουλα μου. Αχ, Ηλία μου, Ηλία μου. Ηλία μου, φτάνει, Ηλία μου. Ηλία μου, φτάνει. Φτάνει, βρε, Ηλία μου. Είναι και η συμπέθερη πάνω, Ηλία. Συμπέθερη τα γίνεται. Εφτάξαμε συμπέθερε να σε βρούμε από την Κρήτη. Και έχεις τα χαιρετίσματα του Γέρο Ψιλορίτη. Συμπεθέρα. Πολύ σας αποθυμήσαμε και είπαμε να έρθουμε μια βόλτα έτσι να σας τη δούμε αντί να πάμε στο Λονδίνο. Καλά κάνατε, καλά κάνατε. Ναι, είπαν έτσι να πάρουν λίγο τον αέρα της Αθήνας. Και πώς την περνάτε, καλά? Γιατί εμείς στην επαρχία δεν την καταλάβαμε ακόμη την κρίση. Όχι, όχι, δεν την καταλάβαμε. Γιατί εμείς στην Αθήνα την καταλάβαμε. Ηλία, όχι, όχι, όχι. Όχι, όχι, γιατί άμα την καταλαβαίναμε θα ήμασταν στο Δαφνί. Τώρα που νομίζω ότι είμαστε. Βαμβάκα, πιάσανε το περικλή μου με τις μολότο που είχε η Ανούλα. Δεν τα είπες, Ανούλα? Εγώ θα τα πω λοιπόν. Πιάσανε το περικλή μου με τις μολότο που είχε η Ανούλα για να ανατινάξει τη Γερμανίδα. Τον είπανε και μπαχαλάκι. Ένας κριτικός είναι αυτό. Συμπέθερος. Όχι, γιατί είναι από το Ηράκλειο. Μπαμπάκα, θα πας να τον βγάλεις. Θα πας να τον βγάλεις, γιατί αν δεν τον βγάλεις θα τα πω όλα. Μανούλα, να πας και εσύ στην ασφάλεια μαζί. Εκεί σε ξέρουνε πολύ καλά, τόσες φορές μπήκες και βγήκες, ναι. Μπράβο, κοπελιά. Μάτι έχει, μάτι. Βασκανεμένο, ναι. Σώπα, παιδί μου. Δεν μου ξεμνήστε. Και δεν μου λες συμπέθερε. Τσι την παίζουνε τακτικά οι δαιμόνοι. Τσι την παίζουνε. Έτσι την παίζουνε. Όχι καλέ, άμα την πιάνουν συχνά τα νεύρα, τσι. Α, όχι, όταν μαζευόμαστε έτσι πάρα πολύ στο... Όταν δεν βγάζει καλές φωτογραφίες. Αυτό. Έτσι είναι οι καλλιτέχνες στον κόσμο τους. Ναι, καλέ. Αφού μια φορά μας έλεγε ότι λέει θέλει να χωρίσει λέει, με τον άντρα της, γιατί λέει έβαλε υποθήκη το σπίτι και θα μας το έπαιρνε την τράπεζα. Το μετρούσανε κιόλα. Καλέ, τι λες, καλέ. Γιατί καλέ, που διασκεδάζουν οι άνθρωποι. Να μην τους πούμε τι έλεγε η κόρη μας, το παιδί μας. Ναι, ναι. Και μετά λέει, ήρθε μια Γερμανίδα λέει, που μας έδωσε λεφτά να ξεπληρώσουμε το σπίτι, αλλά εμείς μετά δεν είχαμε να δώσουμε στην Γερμανίδα. Και ο Ηλίας ετοιμαζόταν να κάνει ρηφιφί. Δεν πέρα λάθος στα σχέδια σου λέγα εγώ. Καλέ, τι πλάκα
μαλακίες λέει, δεν ξέρει τι λέει. Ναι. Και μετά λέει αυτή η Γερμανίδα μας μπαστακώθηκε εδώ να μας κάνει έλεγχο στα έξοδα του σπιτιού. Μέχρι και το ψυγείο φωτογράφησε. Μας μέτραγε τις μπουκές. Έλεγε η Αλεξάνδρα τα έλεγε αυτά που λέω. Σταματήστε καλέ. Είστε τι μου, κύριε. Das ist genug. Βγαίνετε από το σπίτι σήμερα. Έφτασα στα όρια μου. Ρε Άντζελα, περίμενε ρε Άντζελα. Σε παρακαλώ. Η φαντασίωση της Αλεξάνδρας. Ακούω ήχον κόδωνο, θα σηκωθώ κι ας τρέξω. Είναι ένα σκετσάκι που παίζουν τα παιδιά κάθε βράδυ όταν δεν έχουν τι να κάνουν. Μπορεί ζητιάνος να πεινά και να κρυώνει όξε. Ναι, δεν είναι ματινάδα, φίλια μου. Αυτό είναι του post. Το πέσαμε στα νιάτα μας. Όφου είστε άξο καρδιά. Εδώ που ήρθαμε θα αλλάξουμε σηκώτη, Μανούσο μου. Είδες κιόλας. Ένα λογικό άνθρωπος ψάχνω να συνεννοηθώ. Ηλίας! Φτιάχα Ηλίας! Ρε Άντζελα. Αν δεν είναι κανείς φτωχός και είναι δολοφόνος και μένω ανυπεράσπιστος εν μέσω του σαλόνου. Λογικός είπα. Ναι, να σου πω, Άντζελα, είναι δυνατόν τώρα ο Περικλής να πήγαινε να τεινάξει το μαγαζί? Καλέ, τι λες καλέ, τι λες καλέ. Θέλει να πει βρε Άντζελα ότι με τόσους χαλβάδες που πούλησες οι προμήθειες θα ανατιναχτούν στον αέρα. Τι θέλω να πω? Αυτό θες να πεις. Πάτε καλά. Πιάτε κάτι. Drogen. Drogen, Frau Katharina. Γεια σου, Πολύ σας αποθυμήσαμε συμπέθερε και ήρθαμε να σας δούμε. Καλά κάμα, συμπέθερε. Συμπέθερε, δεν τα κάνεις. Γεια Καλά σου, συμπέθερε. Καλά, μέχρι πριν λίγο. Πάντα καλά. Καλά, να είσαι κι εσύ. Βάζει ντίζε. Χάλα στην τίζα. Ήταν πενέμορε. Τι λέει? Αγάπη μου, αυτοί εδώ πέρα οι δύο άνθρωποι, το ζευγάρι, είναι οι γονείς της Άννας, της νύφης μας. Που έχει παντρευτεί τον αδερφό μου, αυτόν με τα μακριά μαλλιά. Η Άντζελα είναι το κορίτσι του Κωστή μας, αγαπιούνται πάρα πολύ. Τι να κάνεις, χαίρομαι πολύ. Καλώς μας βρήκατε. Ουφ, Παναγία μου. Άντζελα, αγάπη μου, εμείς με την αγάπη μου πάμε στο δωμάτιό μου να ακούσουμε λίγο μουσική, δεν σας πειράζει? Πάμε, μωράκι μου, πάμε εμείς. Πάμε, μωρό μου. Έλα, αγάπη μου, λίγο. Εμείς εδώ με την Άντζελα πολύ αγάπη έχουμε και τώρα της έχω γράψει ένα καινούργιο τραγουδάκι, έτσι το πω επάνω. Από το κταίο οι καρδιές έπρεπε να περνάνε και όσες δεν ξέρουν να αγαπούν, να μην κυκλοφοράνε. Έλα, Ωραία, τούτο να είναι ματινάδα. Γεια σου, βρε συμπέθερε. Εσύ κι αν έκατες να γράφεις ματινάδες. Στο λόγο δεν είσαι κριτικός. Πάει κι αυτό. Εγώ κάτι τέτοια συμπέθερα, εγώ τα γράφω σε ένα λεπτάκι. Στο λόγο σου. Όχι, στο δωμάτιό μου. Πάμε στο δωμάτιό μου εμείς. Ω, παλάκια, συγγνώμη. Πάμε αγάπη μου εμείς στο δωμάτιο. Πολύ συμφόρησε εδώ στην κακιά σκάλα. Η ώρα ήταν κακιά. Έλα αγάπη μου. Να είμαστε κι εμείς. Γεια. Μπρεσί. Καλώς τα κοπεράκια μου. Γεια. Ηλία, βοήθα λίγο την κατάσταση. Ποια κατάσταση? Είπαμε με τους συμπέθερους να διασκεδάσουμε, να γλεντήσουμε. Ωραία. Φέρε την τσικουδιά που έχουμε για τις εντριβές. Ναι. Τσικουδιά, θα πιούμε τσικουδιά. Τσικουδιά. Βάλε εσύ την τσικουδιά να πιει και η Γερμανίδα. Κι άμα δεν σφάξεις το λαγό, δεν μ' είδες, μου δεν σ' είδα. Γεια σου, συμπέθερε. Μη με τραβελολογάεις. Έτσι 2 λεπτάκια ίσα να το πιστέψουν. Τι να τους πείτε μου και τι να πιστέψουνε. Ως και στα συμπετραρέκια σας θέλετε να κοροϊδέψετε πια. Τι άνθρωποι είστε. Να σου πω πόσο θα κάτσουν κανένα 2 μέρες. Μην τους βγει από τη μύτη του ταξίδι επειδή σου και ο αδερφός μου είστε για το τρελάδικο. Κωστής, σταμάτησε το επιτέλους αυτό το τροπάριο, Ο αναγμάτιστος πρώτος στο λίθο, Βαλβέτο. Κάικα. Έλα, βλέπεις πόσο πολιτισμένος είμαι. Ja, nordische Kultur. Ξανακάικα, έλα. Μόνη μου. Κι εγώ μόνος μου. Έλα, μωράκι μου, τις κόκκινες σκόφες βάλε, έτσι, που ξέρεις το μ' αρέσει. Μωρέ μου, σκόρες. Άντζελα. Άντζελα, μωρέ βλάκα. Τι λες, πώς τα μπερδεύεις έτσι μες στο κεφάλι σου και κόκκινες γόβες και Άντζελα. Αμάν ρε Ανούλα κι εσύ. Με πιάσεις τον ύπνο τώρα και ψάχνει να βρεις νηρμούς. Βρε αγάπη μου. Δεν είμαι έτσι, με λες έτσι. Βρε χαζό. Έτσι να με λες. Ωραία.
Θες να σου πω? Θα σου πω. Πες μου. Όλο αυτό που έγινε με την Άντζελα ήταν μια αντίδρασή μου, ρε παιδί μου, απέναντι στην οικονομική πίεση που δεχόμουν. Κατάλαβες. Ξέρεις τι είναι για έναν άντρα. Ξέρεις τι είναι για έναν άντρα να μην μπορεί να κάνει αυτό που θέλει για τη γυναίκα του. Βρε, άισιχτήρι από εδώ που κάθομαι και σ' ακούω. Ξέρεις τι είσαι? Είσαι και φτωχός και άνεργος και άπιστος. Αυτό είσαι, δεν έχεις αφήσει τίποτα απ' έξω. Βρε, αγάπη μου, και εσύ τώρα μες στην υπερβολή. Τι υπερβολές είναι αυτές? Ακούς τι λες? Έχεις 24 ώρες διορία να βρεις δουλειά. Το κατάλαβες? Ναι. Το κατάλαβες? Ναι. Είδα αλλιώς, ο Μανούσος, ο Πεθερούλης σου, το θυμάσαι? Ναι. Θα πάρει το όπλο του, αυτός πίσω και εσύ μπροστά. Κάτσε ρε αγόρι μετά την πάνα. Σε παρά μας έχεις πάρει το κεφάλι, ρε. Πεςτε μου κάτι. Πώς ένας φτωχός μπορεί να κάνει ότι είναι πλούσιος? Δεν μπορεί. Μόνο ένας πλούσιος μπορεί να κάνει ότι είναι φτωχός. Έχεις δει εσύ ποτέ πλούσιους να πληρώνουν φόρους? Ναι, ρε μπαμπά, τους φόρους τους πληρώνουν οι φτωχοί. Πλάκα όμως, πώς τους πληρώνουν οι φτωχοί αφού δεν έχουν λεφτά να τους πληρώσουν? Ρε, αυτό είπε ο πατέρας. Ο πατέρας ρώτησε πώς από φτωχός μπορείς να το παίξεις πλούσιος. Εντάξει. Αυτό ρώτησες, μπαμπά. Ναι, αγόρι μου, ναι. Εντάξει, αυτό, παιδιά, αυτό είναι ευκολάκι. Αυτό είναι θέμα στυλ. Βασικά, πώς να σου πω, θες να ζητήσεις χόρτα, έτσι. Δεν λες, μάστορα, πιάσε μια χόρτα λαδολέμονο να πούμε. Δεν λες έτσι. Λες, κύριε, έρχεστε λίγο, το μάστορας έχει γίνει κύριος. Λες, θα ήθελα, είδα το μενού στον κατάλογο και θα ήθελα να παραγγείλω mountain greens με olive lime. Ναι, και δεν λες, ας πούμε, είμαι άνεργος. Λες, είμαι εισοδηματίας με μηδενικό εισόδημα. Άσε που είναι πολύ της μόδας να πτωχεύεις, όλοι οι πλούσιοι το κάνουν. Όχι ρε παιδιά, δεν θέλω να πτωχεύσω. Τον πλούσιο θέλω να κάνω. Αυτό θέλει η μάνα σας. Ρε μπαμπά, πιο πλούσιο να πούμε, γιατί δεν κάνεις το μικρό μεσαίο που είσαι και πιο κοντά στο ρόλο. Μπορείς να το παίξεις και καλά ευεργέτης. Να πεις τύπου, δεν έχω μία γιατί τα χάρισα. Αυτό δεν είναι ευεργέτης, ρε. Τι είναι? Μαλάμα λόγια στο μαντίλι, τα βρήκα στο σεριάνι μου προχτές. Πάω να βρω την Άντζελα να μου μάθει να κάνω τον πλούσιο. Εσείς δεν ξέρετε τίποτα. Γιατί δεν είναι εδώ η Άντζελα? Δεν κοιμήθηκε εδώ, πού είναι, έφυγε? Τακα, Μαζί μου κοιμήθηκε ρε η Άντζελα, έχεις κανένα πρόβλημα? Καλώς τον Ηλία, καλημέρα. Καλημέρα σου. Για δες εδώ πέρα, χαμός. Η γειτονιά μας διάσημη. Στο Απαχούμι. Πρωτοσέλιδο σε όλες τις εφημερίδες. Κοίτα, συλλάβανε λέει και κάποιον. Δες φάτσα. Το σαχλό, το γαμπρό μου. Ο γαμπρός σου. Ωραίο παλικάρι. Τι να σου πω, Ζαν Ντεζαρντάν. Ηλία μου, απ' το Λότελα Καλίνκι Παναγιώτενα νομίζω, Μονάχα που με αυτή την Παναγιώτανα η κόρη μου είναι χωρισμένη, έγκυος και ερωτευμένη. Άστα. Και άφησέ τα. Κρίμα, Ηλία μου. Λυπάμαι πάρα πολύ. Όχι, Σωτήρη μου, εγώ χαίρομαι πάρα πολύ. Ja, Papa. Ja, ich weiß das. Du warst recht. Ja. Ja, ich will. Ζούφρου. Ja, καιρό. Είναι μπόχλη. Όχι. Ja. Ich weiß das. Ich liebe dich. Küsse. Meinem Gott. Τι να του πω τώρα, από αυτούς τους χρεοκοπημένους λέει δεν θα πάρεις λεφτά. Πάρ' τους ό,τι μπορείς. Ακούεις? Ακούω, ο πατέρας σου ήταν. Μάνια παπά. Εντάξει, γι' αυτό ήταν. Τι θα μου δώσει τίποτα? Ναι, μια συμβουλή. Κράτα την. Όχι, άκουσε με. Δεν θέλω να δίνεις θάρρος στον Κωστή γιατί είναι κρίμα. Είναι κρίμα. Και να σε παρακαλέσω και για κάτι άλλο. Θα ήθελα να μην μας κάνεις έξωση μέχρι να φύγουν οι συμπέθεροι. Η συμπέθαρη. Ωραία οικογενειούλα. Θα το σκεφτώ. Δικηγόρος μου λέει μπορώ να πληρώνουμε σε είδος όπως τράπεζες και εφορίες. Άντελα, να σου πω. Δεν θα αφήσω εγώ τον Περικλή μου να πληρώνει για τα λάθη του αδερφού μου, εντάξει. Εξαιτίας σου μπήκε φυλακή. Εξαιτίας μου? Γιατί μήπως το έδωσε εγώ της Μολότοβ να μου τις κρατάει, τι λέει? Εσύ την έφερε στην τρελή στα όρια της και ζώστηκε με τα μπουκάλια. Αλεξάνδρα, ηρέμησε λίγο. Κάτσε λίγο. Εσύ θα πληρώσει την εγγύηση και το δικηγόρο για να βγει ο άντρας μου, εντάξει. Δεν κατάλαβα, εγώ θα πληρώσω. Και τυχερός είναι άντρας σου που δεν μπήκε φυλακή μέχρι τώρα. Τέτοιος απατεώνας. Σε παρακαλώ πολύ. Γιατί εγώ δεν θα πάρω μπουκάλια, μπαζούκας θα πάρω. Τι μπουζούκιας και μπαγλαμάτας τώρα, τι λέει αυτή? Θα τα γαζώσω όλα εδώ μέσα και πρώτη και καλύτερη εσένα. Αστυνομία! Κύριος! Τι γίνεται? Μέσα κάτω, ρε! Oh my god! Σωτήρη! Έλα εδώ! Έλα, πες μέσα! Αστυνομία! Ελάτε μέσα, στο μαγαζί. Τι γίνεται? Πού πάτε καλέ? Ακίνητος! Τι? Τον είδες? Πήγαινα την άλλη.
Είναι αυτός! Θα μας σκατώσει. Αστυνομία! Ακίνητος! Σαρδακαρία! Κάτω το όπλο! Πέτα το! Πέτα το! Τι είναι, είχε αγαλιά? Εντάξει, το πιάσανε. Το πιάσανε. Ναι. Το πιάσανε, παιδιά, Να, τους βλέπετε. Ναι, μπράβο, το πιάσανε, ευτυχώς. Να, εγώ εκεί, δες το, που κάνει αυτό. Κοίτα να δεις τι πήγαμε να πάρουμε. Τι κάνεις καλέ εκεί, θα τις κουβαλάμε και τα σκουπίδια. Όχι, Πάρ' τα θα τα σκουπίδια πετάξω, εσύ. θα τα Ναι, πετάξω. πάρτε τα από εδώ, σας είπα, είναι μπόχαλοι. Εσύ είσαι μπόχαλη, πάρ' τα σκουπίδια, στα κάτω. Όχι, παιδί μου, ρε παιδί μου, άστε τα σκουπίδια, θα τα πετάξω. Πέτα τα εδώ. Όχι εδώ στη ΣΤΟΑ. Στη δικιά μας ΣΤΟΑ, πετάξω σκουπίδια. Θα πετάξω εκεί στον κάδο. Μπράβο. Εμείς θα τα ξαναπούμε, πάω στην ασφάλεια. Της φυλακής τα σίδερα είναι για τους βελέτζες. Τους λεβάντες. Είναι για αυτούς που είναι. Με τρόμαξες, Χριστιανέ μου. Εσύ με τρόμαξες. Τη βρήκες στην Αλεξάνδρα? Τη βρήκα. Α, και τι σου είπε? Τίποτα, πάει στην ασφάλεια να πει στον Περικλή ότι θα μείνει εκεί να πληρώσει για όλους τους κουκουλοφόρους από το 74 και μετά. Ωραία. Μήπως σκέφτηκες αυτό που σου είπα το πρωί? Τι? Λέω αυτό που σου είπα το πρωί, το σκέφτηκες? Κάτσε ρε αγάπη μου, γιατί δεν μπορώ να κάνω δύο δουλειές ταυτόχρονα. Ψάχνεις τα σκουπίδια, βρε παιδάκι μου κι εσύ. Τίποτα, ανακύκλωση. Πού τα πας, καλέ? Επάνω! Καλέ, πηγαίνετε στον κάδο. Παπα, χειροτέρεψε αυτός. Κατάλαβες. Ηλία μου, 2 φορές τη μέρα την πανιέρα καθαρίζω, μη μας παρεξηγήσουν οι συμπέθεροι. Αχ, βρε Ηλία μου, η άνθρωπος είσαι, βρε, μόνο εσύ με καταλαβαίνεις. Έφερε σακούλα, έλα, άνοιξε. Σε παρακαλώ. Καλέ, άσε με το καλαθάκι. Καλέ, που θα ρίξει τα χαρτάκια. Άσε με, σε παρακαλώ. Έλα. Άιντε, ήταν ένα τετραγωνικό δικό μου, δεν έχω. Τι έγινε, βρε Λουκία? Είναι καλά ο Ηλίας. Τι έχει? Εντερικά μάλλον. Μέσα είναι? Ναι, να σου πω, μόλις ανοίξει, βάλε το καλαθάκι μέσα. Ηλία μου, είσαι καλά? Ναι. Κάτι με πείραξε. Γιατί τι έχεις, κάνει συμμετό? Ναι, να, άκου. Καλέ, τι έφαγες, παιδί μου? Μπουγάτσα. Με κρέμα? Με λεφτά, με τυρί. Μπουγάτσα με λεφτά. Και θα μείνετε για πάντα εδώ? Όχι για πάντα, αγαπάκι μου, όχι για πάντα. Έχω μια ιδέα. Να μείνουμε εδώ το χειμώνα και στην Κρήτη το καλοκαίρι, που είναι πιο ωραίο. Που έχει και θάλασσες, που έχει νεροτσουλίδες, που έχουν και την πισίνα μας. Καρόσε. Με τσιονά το πλευρό να κοιμόμαστε. Μην πάμε και το χειμώνα, λέω εγώ. Μητέρα. Θέλω να πω πολύ ωραίο νησί η Κρήτη για το χειμώνα, αριστούργημα θα είναι. Να σας ανταποδώσουμε την επίσκεψη. Μη το λες, Μανούλα μου, μη το λες. Βάνει αέρα, κάνει και κάψες. Δεν είναι πολύ καλά. Τι γίνεται, πίνουμε καφεδάκι? Ωραία. Εγώ καφέ δεν θα πιω. Με το μπουφάν θα το πιείς? Ναι μωρέ, γιατί έχω δουλειά και θα αργήσω. 2 γουλιές, έλα, κάρουμε ένα καφεδάκι. Τι γίνεται, συμπέθερε, πώς πάει? Να τα λέμε καλά. Αγάπη μου! Πήγαινε στον παππού. Έλα και στον άλλο τον παππού. Παππού, θα έρθεις κι εσύ τα καλοκαίρι στα Χανιά? Ποια Χανιά? Το καλοκαίρι πάμε στο Μοντεκάρλο εμείς. Όπου θες θα σε πάω. Παππού, τι είναι αυτό? Ποιο? Αυτό. Αυτό. Πάρε να πάρεις ένα Μικι Μάου. Θα σας δώσω λίγο εγώ. Θωρείς συνταθερό. Κι αμήτα στραβός είμαι.
φτιάξω εγώ αυτό. Πού πας, καλέ, δεν θα πιεις τον καφέ? Τι μου ζήτησες και δεν στο έχω κάνει. Τι σου ζήτησα? Εσύ δεν μου είπες να πείσω τους συμπέθερους ότι έχουμε παράδες? Και τους έψησες? Τι κάνουμε ρε μπρίκια, κολλάμε. Πάω. Πού πας τώρα? Πού πας χωρίς αγάπη στον ήλιο στην... Δεν θέλω να με πήρε από το σχολείο. Γιατί είναι μεγάλη πέστη, δεν θέλω να με πήρε από το σχολείο. Θέλω να έρχομαι μόνος μου. Να μην μου πει τίποτα. Να μην μου ξαναμιλήσει ο Ηλίας ο Μεγάλος. Δεν έχω εγώ πατέρα. Εξαιτία σου. Αν είσαι εντάξει, θα πας στην αστυνομία και θα πεις ότι ήταν δικές σου η Μολότοφ. Α! Πάλι δαιμονίζετε με τις φωτογραφίες. Ναι, Αλίσσα, με τη Μολότοφ την έχει το κορίτσι. Δεν είναι πολύ καλά, αφήστε την. Ο άντρας τι που είναι? Ο άντρατσι λείπει για δουλειές. Συμπεθέρα, να σε βοηθήσω στην κουζίνα. Ή τα ψήνουμε για σήμερα? Ή τα ψήνουμε για σήμερα. Λουκία! Έλα! Έλα εδώ, ή τα ψήνουμε για σήμερα. Για σήμερα λοιπόν, για σήμερα το μενού έχει mountain greens με lime και σαντορινιές νοστιμιές με καλαματιανό απόσταγμα. Πάλι νηστική θα απομείνουμε σήμερα. Oh, yes! Τι ίδιες είπες, τι είναι αυτά? Βλήτα με λαδολέμονο και οι φακές με ξύδι. Και άμα δεν ηχορτάσουνε, ας φάνε και ένα μύδι. Πάτε, μπαμπά. Όπου γουστάρω. Έλα εδώ. Θέλω να σου κάνω μια πρόταση. Μπαμπά, με τρομάζεις. Θέλω να τελειώσω το πανεπιστήμιο. Μπαμπά, με τρομάζεις πιο πολύ. Και εγώ θα σου βγάλω αυτό το δίσκο που θες. Ποιο δίσκο με τα γλυκά? Τι κάτσε, μπαμπά, να σου πω, εσύ δεν πίνεις, δεν καπνίσεις, περίμενε. Σε είδε κανένας άγνωστος στον δρόμο και σε πλησίασε να σου δώσει καμιά καραμέλα και την πήρες και την έφαγες? Ας τις βλακίες, ρε παιδί. Πόσο κάνει αυτό το πράγμα που θέλεις? Ποιο, το πανεπιστήμιο? 2 χρόνια από τη ζωή μου κάνει και μετά να γίνω οδηγός ταξί, αυτό κάνει. Τράμπα. Πού, στο αριστερό? Εδώ. Όχι κράμπα, ρε. Τράμπα. Θα τα κάνουμε τράμπα. Εσύ θα μου φέρεις το πτυχίο και εγώ θα σου βγάλω CD. Μάλιστα. CD, εσύ εμένα. Κάτσε, μπαμπά. CD δεν βγάζουν ούτε οι εταιρείες, να πούμε πλέον. CD βγάζει μόνο ο κόσμος στα μπαλκόνια για να διώχνει τα περιστέρια. Πού θα βρεις εσύ λεφτά για στούντιο, ηχογραφήσεις, καλλιτέχνες, πώς το λένε, αφήσεις, όλα, εξώφυλλα? Θα τα βρω εγώ, ρε παιδί μου. Τι, αφού δεν βγάζει CD, τι θες να σου κάνω? Ό,τι θες να σου κάνω. Ό,τι θέλω. Ξέρω εγώ, καμιά συναυλία να πάει στο διάλογο. Εγώ να πάω στο διάλογο? Όχι εσύ, ο κόσμος που θα έρθει στην συναυλία. Οκ. Η πρότασή μου ισχύει για τα επόμενα 2 λεπτά. 120, 119, 118, 117, 116, 115, 114, 113, 112, 111, 110. Καλό, έτσι? Τι θα γίνει όμως? Οκ. Πτυχίο, έτσι? Ναι. Πτυχίο, αλλά να σου πω, η συναυλία αφού φέρω το πτυχίο ή πρώτα συναυλία και μετά φέρνω πτυχίο? Πρώτα συναυλία και μετά το πτυχίο. Αλλά εδώ μιλάμε, έτσι. Αν δεν τηρείς το λόγο σου, αδιαφήμιστη στη συναυλία δεν πατάει άνθρωπος. Στο Μέγκα. Ποιο Μέγκα? Σε αυτό το Μέγκα εδώ? Σε αυτό, ναι. Εσύ θα βάλεις διαφήμιση στο Μέγκα. Τι ώρα? Εντάξει, στις 3 το βράδυ. Που είναι και αυτή να όχι τώρα. Ποιος είσαι, ο Ζαζόπουλος είσαι, ο ακίνδυνος είσαι. Έκλεισε. Έκλεισε. Μπαμπά, κάτσε να σου πω λίγο. Πες μου κάτι κι ας με πληγώσει αυτό. Τα φτιάξες κι εσύ με την Άντζελα και στάσκας, έτσι? Αυτό είναι. Μια μαχαιριά ακόμα. Πες το μου, δεν υπάρχει πρόβλημα. Δεν που παίζει και κιθάρα. Ρεμπέτικα πρέπει να παίζει. Γιατί? Γιατί είσαι μπαγλαμάς. Έλα εδώ. Παρακεράσεις την κοκκινομάλα και τον ψηλό. Τι είναι αυτό? 50 με ένα μηδενικό επιπλέον. Πρώτη φορά το βλέπω. Τι είναι? Μια βραδιά στο Leverkusen, λίγο έξω από το σταθμό. Θα θυμάμαι που μου είπες «Γεια σου μάγκα, σ' αγαπώ». Γεια σου μάγκα, σιγά μη σ' αγαπώ. Πιάσα τη πάτο. Δεν έχει παρακάτω. Σας κατασχέζω το σπίτι. Αλήθεια. Πω. Ηλίας Πασκαλά, σου είπα σας κατασχέζω το σπίτι. Όταν σας πήρα πρώτη φορά αυτό εδώ το μαγαζί, τι σας είπα? Ελάτε να δουλέψετε εδώ. Ούτε που πατήσετε το βρωμοποδαγόη σας. Τι απλήρωτη θα ερχόμαστε να δουλέψουμε? Ναι, γιατί σιγά σιγά θα με ξεπληρώνετε και θα το παίρνατε πίσω. Τόσο δύσκολο είναι να το καταλάβετε. Είναι δύσκολο αυτό που λέω. Γκρίχελαντ, θέλετε όλοι να γίνετε επιχειρηματίες, διευθυντές. Μα πρέπει πρώτα να γίνεστε υπάλληλοι, σκληρή δουλειά και πρόγραμμα. Τώρα
που σας κατασχέζω και το σπίτι. Είναι καλύτερα. Να σου πω, και εσύ όμως δεν πέρασες άσχημα, έτσι. 2 παλικάρια μέχρι και πάνω έτρεχαν από πίσω σου. Μέχρι πού? Τον έναν πάνω στον άλλον τους βάζεις. Εντάξει, τρόπος του λέγει. Σε παρακαλώ, Ηλία, εξαντλείται η υπομονή μου. Αυτή είναι η έσκατη λύση. Σας κατασχέζω το σπίτι, τα κλειδιά. Έχω να σου δώσω κάτι καλύτερο. Δεν θέλω το καλύτερο σου. Το είδα και το καλό και το χειρότερο. Θέλω τα κλειδιά. Τάστεν. Κλιν, κλιν. Πώς το λένε. Κλειδιά. Δεν είμαι σίγουρος. Έχω εδώ να σου δώσω 3 δόσεις έτσι που τρέχουνε. Αυτά είναι παραπάνω δηλαδή. Κράτα τα για μπουρμπουάρ. Γιατί εγώ τώρα πρέπει να πάω και μέχρι την ασφάλεια να βγάλω αυτό τον άχρηστο, τον οποίο σιγά μην τον έβγαζα ποτέ. Αλλά είχε χάρη. Πολιάκος τον θέλει. Μπαμπάς του είναι. Πού τα βρήκες? Δεν πιστεύω να είναι πλαστά. Το κογλύφος άνθρωπος, εσύ θα μας πεις αν είναι. Εγώ για να δούμε, έχω ψηλά καθόλου. Εντάξει, να πάρω και ένα ταξί, κατάλαβες. Άντε, γεια. Άντε, γεια μας. Γεια μας. Να πάρει κάτω το φορμάκι. Αχ, ναι, συμπεθέρα. Θα θέλα να μου κύπουρο. Έτσι το συμπέθερο. Ήρθε, Σε ήρθε. χώρα λένε ο κήπος στο βυθό. Γεροπουρός, θαυματοποιός. Γεια σας. Καλώς τον Ηλία μας. Τι έγινε, Ηλία μου, τι είναι όλα αυτά? Τι χαρτούρα είναι αυτή, βρε Ηλία μου? Λοιπόν, παιδιά, είναι απίστευτο πράγμα, έτσι. Τα μαγαζιά είναι άδεια. Δηλαδή, μόνος μου ήμουνα και ψώνιζα. Η κίνηση όμως απίστευτη στους δρόμους. Δεν μπορώ να καταλάβω. Όλοι 5 ευρώ βενζίνη βάζουνε και όλοι στην Κηφισία την ξοδεύουνε. Δωράκια για τα παιδιά. Τι σου έχω εδώ. Τι μου έχεις? Τι ονειρευόμασταν. Τι ονειρευόμασταν, ένα τρίπλεξ για το ισχυμικό στον εγκέφαλο? Κρουαζιέρα θα σε πάω. Αχ, βρε Ηλία μου, και τι βλέπω εδώ? Εισιτήρια. Και τα εισιτήρια? Εισιτήρια. Ηλία μου, πάμε μέσα να σου πω. Ερχόμαστε. Το βράδυ του το φέρνει σιγά σιγά για το ΦΠΑ που χρωστούμε. Ποιο μωρή να του φέρω σιγά σιγά. Μπουντάλιασες. Πώς διάλογο θα του πω για τα 50 χιλιάρικα. 550 είναι. Και εσύ, μωρέ, δεν γρικάς κρουαζιέρες σε δωράκια. Η Ντάνης γι' αυτόν 550.000. Στο διάλογο να μου λείπεις βραδιάτικο. Είπαν του Λολού κάθισε και ξεκολώθηκε. Είπαμε, βρε παιδάκι μου, να κάνουμε ότι είμαστε πλούσιοι. Αλλά όχι κι έτσι. Τι έκανες, πού τα βρήκες όλα αυτά, Τι έκανες, έσκαψες πάλι? Έσκυψα και τα πήρα. Δεν θέλει κόπο, τρόπο θέλει. Ηλία μου, είσαι καλά? Όχι, γιατί δεν ξέρεις πόσες ώρες έκανα για να βγάλω τον τρελό από την ασφάλεια. Ποιο τρελό? Αυτό το τρελό. Τον Περικλέους, βεβαίως. Δεν μου λες, πες μου κάτι. Έκανες ρηφιφί? Όχι, ρε παιδί, στο ρηφιφί έχεις μείνει εσύ ακόμα τώρα. Γιατί υπάρχει και χειρότερο, πιο προχωρημένο. Τι είναι πιο προχωρημένο από το ρηφιφί? Το ρηφιφιφί. Ήμουνα την κατάλληλη στιγμή στην κατάλληλη θέση. Εγώ γιατί είμαι πάντα σε ακατάλληλη θέση και δεν μου έρχονται ποτέ λεφτά. Μου λες? Μπαμπάκα μου, είσαι ο καλύτερος μπαμπάς του κόσμου. Υπερβολές. Τι είναι όλα αυτά? Μαμά, έφερε στο Λιάκο τον πατέρα του. Το ηλεκτρονικό παιχνίδι που ήθελε. Στον Κωστή θα βγάλει CD. Μπαμπάκα, να ζητήσω κι εγώ κάτι. Ό,τι θες, αγάπη μου. Να κάνω επιτέλους την έκθεση φωτογραφίας μου. Θες να κάνεις έκθεση και θες χορηγό? Ναι. Αποκλειστικός χορηγός Ηλίας Ακίνδυνος. Σε βλέπεις πώς κάνει, Παίρνω την αστυνομία. Κάτσε ρε παιδί μου, αμέσως, κάτσε ρε, θα πας στην Όχι, αστυνομία. όχι, θα την πάρω την αστυνομία, θα την πάρω. Κάποιος πρέπει να την παίρνει και αυτή την αστυνομία. Τι θα γίνουν, αστυνομικοί κλέφτες θα γίνουν? Άστα ρε παιδί μου, άστα. Κράτα εδώ λίγο, γιατί δεν μπορώ να κρατάω. Για την Καραϊβική ρε γαμότο. Πάω μέσα να δω τον αγώνα. Ο συμπέθερος τι ομάδα είναι? Ομάδα Ζήτα. Μωρό, σαν αληθινό είναι τούτο. Δεν με πιστεύεις, Για πες. Ξέρεις πόσο νιστάζομαι τώρα? Βρε, πες εσύ και άστα αυτά. Είχα μια θεία πρώτη ξαδέρφη του πατέρα μου στην Αμερική. Ναι. Ναι, που πέθανε και την κληρονόμησα. Θεός χωρέστη. Άμα κατέβω στο μαγαζί και δω καμιά τρύπα στο υπόγειο, ουέ κι αλίμονο. Βρε εσύ, αυτά να τα πεις στους συμπέθερους. Το παιδί μας, βρε. Το παιδί μας δεν το σκέφτεσαι, που άμα σε συλλάβουν θα γίνει ρεζίλ στους κριτικούς. Ο γιος μου, ο επιστήμονας, το παλικάρι μου. Που τον θέλουν όλα τα πανεπιστήμια, σαν Ανατολή και Δύση. Να έχει πατέρα εγκληματία.
Παναγία μου, να ξημερωθούν κι απόψε. Ζάτα δεν έμεινες να μιλήσετε με το συμπέθερο. Να του μιλήσω θέλει εν ευθέτω χρόνο. Μόνο λείπε. Εν ευθέτω χρόνο θα είμαστε άστεζοι, θα μας τα πάρουνε ούλα. Από επιχειρηματίες άστεζοι. Άκου εν ευθέτω χρόνο. Σκάσε μωρή διαλέτσα πολυμάρου σου μέσα σκάσε. Και μας εγρικούνε μέχρι πάνω. Να μιλήσω θέλει πρώτα στη θυγατέρα μου. Δεν θα την εκάμω γορεζίλη, σαν και του λόγου σου. Να τον εμιλήσεις όμως. Ποιος να μου το έλεγε ότι θα με σώσει από την καταστροφή ο ανεπρόκοπος, ο γαμπρός μου, ποιος να μου το έλεγε. Μες στο διάλο να χάσε μπαλωτάρο να γλιτώσει. Τζελά. Τι έπαθες παιδί μου πρωί-πρωί? Γεωργίας. Τι? Τρελάθηκες παιδάκι, τι κάνεις? Γεωργίας, θα σας πω. Εγώ το μαγαζί σας το πήγα για να σας αναγκάσω να με ξεπληρώσετε. Αφού είσαστε φερέγγιοι πελάτες, σας το επιστρέψω. Συγχαρητήρια. Αυτό το μέρος δεν είναι μέρος για κυρία. Γιατί δεν τον καβουρδίζουν το χαλβά οι κυρίες? Στο Αγιαρίας έχει γίνει πολύ επικίνδυνη. Εντάξει, στην Αθήνα ζεις ρε παιδί μου, αυτή είναι η κοινοστιμάδα της Αθήνας. Ηρέμησε. Τα ξημερώματα, όταν άνοιγα, μπούκαραν δύο και πιάσαν το Zeitung Zunge. Του κόλλησαν το πιστόλι στον κόταφο. Και του είπανε, αν δεν τα επιστρέψει μέχρι αύριο τα λεφτά. Ο Zeitung Zunge είναι ο αρχηγός της φυλής. Ο Χέρ που πουλάει τις εφημερίδες. Ο Σωτήρης. Αυτοί δεν με είδαν. Ο Zeitung Zunge είναι ο Σωτήρης. Zeitung Zunge. Αυτός. Ελάτε, φάτε. Λεφτά υπάρχουν. Αλόι. Α, καλά. Και την κατσόρθα. Αυτή θα μπει στην είσοδο. Θα τη βγάλουμε και έξω. Ποια θα βγάλουμε έξω? Την έκθεση. Α, ναι, πρέπει να τη δει η επαρχία. Δεν θα ζήνει με εμάς. Πότε θα τον εμιλήσεις? Άφησμε, μωρή, άφησμε. Μαμά, θα τον εμιλήσω εγώ. Λεφτά υπάρχουν. Έλα, στην υγειά μας. Γεια μας. Στη σπάνια ομορφιά μας. Έτσι. Τι κοιτάς, άμα με πληρώσουν και κολομπίνα ντύνομαι. Παπάκα μου, αυτές θα μπουν στην έκθεση. Μπαμπά μου, να σε φιλήσω. Μπαμπά μου, ήθελα να σου πω αν μπορείς να... Μπαμπά μου, να είσαι καλά. Πάω για πρόβα για το CD, το 500. Έξω μιλάμε, μου ήρθε λουκούμι, ούτε ευρώ δεν άφησα. Μπαμπά μου, γι' αυτό που σου έλεγα πριν, ήθελα αν μπορείς να μας βοηθήσεις με τους γονιούς μου. Έχουμε να... Μπαμπά μου, έλα να σου πω αγαπούλα μου κι εγώ κάτι. Έλα μωράκι μου, έλα ψυχούλα μου. Έλα εδώ, έλα. Ηλία, έλα αγάπη μου, έλα. Ηλία μου, χωρίς ιστερίες, με το μαλακό. Σε ρωτάω. Πού τα βρήκες τα λεφτά, Ηλία μου? Αχ, Παναγιά μου. Στις ειδήσεις είπανε ότι έγινε ληστεία στην τράπεζα δίπλα στο μαγαζί. Κολλητά. Και εμείς ξαφνικά βρεθήκαμε με λεφτά. Θες να συνεχίσω το συνειρμό μου? Για παρακολούθα με λίγο. Ναι, συνέχισε. Ναι. Είπανε για 2 εκατομμύρια ευρώ. 2 εκατομμύρια. Όλα μαζί ή αυτά που λείπουνε? Αν λείπουν κιόλας. Δηλαδή ξέρεις ότι λείπουν? Και πού το ξέρεις? Αυτό δεν το είπαν στις ειδήσεις? Κάπου θα το άκουσα. Πού βρίσκονται αυτά τα λεφτά που λείπουν, Ηλία? Πού βρίσκονται αυτά τα λεφτά που λείπουν, Ηλία? Να σου πω κάτι, επειδή έχω πονοκέφαλο, δεν θέλω να μιλήσω άλλο για ληστείες και για λεφτά, εντάξει. Να σου πω κάτι. Πριν από λίγο σας είδα όλους στο σαλόνι χαρούμενος να γελάτε. Εδώ ήρθε και με φίλη η Άννα, ρε. Βράστα αυτά. Πού είναι τα λεφτά της ληστείας? Πού είναι τα λεφτά της ληστείας? Όπως στερεοφωνικά. Ούτε και σένα όμως σε είδα να τα πετάς τα εισιτήρια. Κάπου τα έχεις καβατζώσει. Εντάξει. Ποιο ήταν το πρόβλημά μας, Κατερίνα, μπορείς να μου πεις? Πρόβλημά μας Ναι. είναι ότι εσύ δεν θα γίνεις άνθρωπος ποτέ σου. Δεν ακούς κανέναν και κάνεις πάντα του κεφαλιού σου. Το πρόβλημά μας είναι ότι δεν είχαμε λεφτά. Και τώρα λεφτά έχουμε, Κατερίνα. Ποιος τα έφερε? Εσύ τα έφερες? Δεν τα έφερες εσύ, Κατερίνα μου. Εγώ τα έφερα. Ο άντρας. Ο αετός. Ο Κόρδωρας. Ο Κορυδαλός. Ξέρεις τι ωραία τραγουδάει ο Κορυδαλός? Έλα εδώ. Πήγε να ψωνίσεις ό,τι θες και πάρ' και για τα παιδιά κανένα δώρο. Βρε, άντα από εδώ. Χαμένε, πάρ' τα πίσω.
Ηλία φωνιά, πως άφησες να γίνει το κακό. Σκότωσανε το Σταυραϊτό και τον Αυγερινό. Πολύ φάτσα συνείδηση έχω. Έλα το χαρτζηλικάκι. Συμπέθερε, χίλια συγγνώμη, αλλά λεφτά δεν υπάρχουν. Λεφτά γιοκ, καπούτ. Συγγνώμη αγάπη μου. Συγγνώμη κορτσάκι μου. Έκτακτες εισφορές, ακίνητα, χαράτσια, όλα απλήρωτα. Χρωστάμε τον κόλο μας. Με συγχωρείς. Σε λίγο καιρό δεν θα έχουμε ούτε φως, ούτε νερό, ούτε κινητά. Αυτά είχα να σας πω. Γεια σας. Ξεόμεινε και ο συμπέθερος και δα δεν έχει μία. Μολμάζοξε τα πράγματα να πάμε στη Λαμία. Στον ξάδερφο το Σύφη. Ναι, τα μεγαλεία σε μαράνανε μονοάτες, άλεγε. Γεια σας, γεια σας, γεια σας. Γεια σας.